πρώτη φορά γίνεται τέτοιου είδους εκδήλωση. Πιστεύω ότι είναι πολύ υψηλό το επίπεδο. Πιστεύω ότι ο κόσμος θέλει κάτι τολμηρό, κάτι διαφορετικό για να συγκινηθεί και να ευαισθητοποιηθεί. Εγώ προσωπικά αρχικά ήμουν αντίθετη, αλλά όταν το είδα σε όλη την έκτασή του, σε κάθε πρόβα έκλαιγα. Αυτό νομίζω κάτι σημαίνει και νομίζω ότι η ίδια συγκίνηση πέρασε και στον κόσμο. Πόσο δύσκολο είναι για μια γυναίκα που έχει βιώσει και έχει περάσει από το στάδιο της ασθένειας και το έχει ξεπεράσει, να έχει το θάρρος να βγαίνει και να μιλάει δημόσια γι' αυτό? Ξέρετε, έχουμε πτυχές στον εαυτό μας που δεν τις ξέρουμε. Οι περισσότερες γυναίκες από αυτές που είδατε, όσες φορές ερχόντουσαν στο σύλλογο, μόνον έκλαιγαν. Ήταν σαν φοβισμένα αγρίμια. Και σήμερα τόλμησαν και το έδειξαν. Είπαν πολλά νομίζω με τη στάση τους, με την εικόνα τους, με την διάθεσή τους. Σίγουρα είναι δύσκολο όταν προσπαθείς να το κρύψεις. Όταν το κοιτάς κατάματα είναι πολύ εύκολο, σαν να λες καλημέρα. Η συγκεκριμένη ασθένεια έχει όνομα, τη λένε καρκίνο. Πολλοί δεν μπορούν να την πούν, αλλά είναι ο καρκίνος και εμείς την ονοματίζουμε. Σίγουρα όσο δυνατή και να είσαι, χάνονται όλα στα μάτια σου εκεί τη στιγμή. Εγώ προσωπικά να πω για τη δική μου εμπειρία, ενώ πίστευα ότι όλα είχαν τελειώσει, 16 χρόνια πριν, τότε που τα ταμπού ήταν πάρα πολλά, η ιατρική ήταν πολύ πίσω, εκεί την εποχή μου νέα, έτσι, πίστευα ότι όλα τελείωσαν. Μέχρι που πέρασε ένα φλασάκι από το μυαλό μου, υπάρχει τίποτε χειρότερο? Εάν κάποιο από τα παιδιά μου είχε καρκίνο, βρήκα τέτοια δύναμη που ένιωθα και ευχαριστημένη που είχα εγώ καρκίνο. Όλοι οι άνθρωποι έχουν το δικό τους κώδικα, το δικό τους κλειδί επικοινωνίας για να ξεπεράσουν αυτό το δύσκολο. Δεν είναι εύκολος ο καρκίνος, δεν θέλω να τον ωρεοποιήσω, αλλά δεν είναι και ακατόρθωτος. Και αυτό το αποδεικνύουμε. Και μέσα στα σημερινά το αποδείξαμε νομίζω. Είναι πάρα πολύ βοηθητικό μία γυναίκα που τώρα νοσεί να βλέπει μία γυναίκα μετά από 10-15 χρόνια. Ταυτίζεται μαζί της και λέει άρα ζω, δεν πεθαίνω. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και εγώ μπορεί να τρέχω και να κουράζομαι, αλλά νιώθω τόσο γαληνεμένη την ψυχή μου που αυτά τα αγρίμια που έρχονται φεύγουν ξαλαφρωμένα από αυτό το βάρος και πιστεύοντας ότι νίκησαν τον καρκίνο. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θέλω να στείλω ένα μήνυμα στις γυναίκες που νοσούν, να μην κρύβονται, να μην νιώθουν ένοχες. Δεν έκαναν κάτι κακό, τους ήρθε ο καρκίνος όπως θα ερχόταν κάτι άλλο. Να τον αντιμετωπίσουν. Εάν είναι μαστεκτομημένες, να τολμήσουν να κάνουν αποκατάσταση, γιατί η εικόνα είναι πάρα πολύ σημαντική. Για τις υγιείς γυναίκες θα ήθελα να στείλω ένα μήνυμα ότι πρέπει να αγαπούν τον εαυτό τους, να τον προσέχουν, όχι με λόγια, με έργα. Να βάλουν την αυτοεξέταση στη ζωή τους, να κάνουν μαστογραφία από μια ηλικία πάνω από τα 35, να προσέχουν τον εαυτό τους. Αυτά θα ήθελα να στείλω και να είναι όλοι καλά. Ας ελπίσουμε ένα αύριο με λιγότερους καρκίνους του μαστού.